Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Αργύρη Κοντό, founder και CEO της εταιρείας Marketing for Business. Καλησπέρα σας, κύριε Κοντέ. Καλησπέρα, κύριε Κοσμοπούλου. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά είμαστε. Τώρα εσείς θα μας πείτε για τη δική σας εταιρεία, την Marketing for Business. Τι είναι αυτή η εταιρεία, πώς ξεκίνησε και ποιος ο σκοπός της? Όλο αυτό, αν και μπορεί να φανεί και να ακουστεί λίγο περίεργο, ξεκίνησε. Εγώ είχα δικιά μου επιχείρηση το 2016 βασικά, πάνω στη μεταποίηση τροφίμων της Ελιάς Καλαμών. Προσπάθησα από τη Λακωνία, καθώς δεν είχα χρήματα ούτε για πολιτές, ούτε για. Ξέρεις, το ξεκίνημά μου ήταν πολύ δύσκολο. Οπότε προσπάθησα να βρω πελάτες και σημεία πώλησης ουσιαστικά λιανικής που λέμε, ή χοντρέμπορους, εντάξει, για να πουλήσω το προϊόν μου και αυτοί με τη σειρά τους να το μεταπουλήσουν. Και δοκιμάζοντας διάφορα πράγματα, στο τέλος κατέληξα μέσα το 2021 με τέλος του 2022, μετά από 1,5 χρόνο, να μπούμε με ένα σύστημα μέσα από το Facebook και το Instagram, μέσα από διαφημίσεις, από διάφορες εκπαιδεύσεις που εκπαιδευόμουν στο εξωτερικό. Καταφέραμε να μπούμε σε 470 σημεία πώλησης χωρίς πολιτές. Αυτό είναι το κύριο, το χαρακτηριστικό γνώρισμα. Μέσα από ένα τηλέφωνο, μέσα από μια επικοινωνία, καταφέραμε να κάνουμε όλο αυτό. Και το 2023, μετά από προτροπή της συνεταίρου μου, Αργύρη, αφού σου αρέσει το marketing, σου αρέσει όλο αυτό, βοηθήθηκε η επιχείρησή μας μέσα από αυτό, πραγματικά βοηθήθηκε, γιατί δεν το κάνεις και για άλλους? Και έτσι ξεκίνησε η αυτή όλη ιδέα. Μάλιστα, τώρα εσείς πού απευθύνεστε, κύριε Κοντέ? Ποιο είναι το πελατολογιό σας? Απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ένα προϊόν, παράγουν ένα προϊόν, εισαγάγουν ένα προϊόν και π.χ. είναι ένας επιχειρηματίας, ας πούμε, ο οποίος είναι και πελάτης μου καλή ώρα από τη Μυτιλήνη. Δεν μπορεί να βρει σημεία πώλησης εύκολα σε όλη την Ελλάδα. Στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, αν θέλετε, να βάλει κάποιους πολιτές, να βρει κάποιους πελάτες. Και ίσως και δεν έχουν και μερικοί και τη δυνατότητα να συμμετέχουν συνέχεια σε εκθέσεις. Γιατί ο κύριος όγκος της δουλειάς από κάποιους επιχειρηματίες που θέλουν να κάνουν τέτοια δουλειά είναι μέσω από εκθέσεις. Άρα απευθύνονται σε εσάς και εσείς ουσιαστικά τους βοηθάτε να μπουν στη διαδικασία και να αναπτύξουν, ας πούμε, τα σημεία πώλησής τους και να έρθουν σε επαφή με πελάτες. Ναι, τους βοηθάμε ολιστικά βέβαια, θέλω να πω σε αυτό το σημείο. Δεν κάνουμε μόνο διαφημίσεις δηλαδή στο Facebook. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πλέον που τους παρέχουμε συστήματα CRM, συστήματα για διαχείριση πελατών. Τους εκπαιδεύουμε στο τηλεφωνικό σενάριο για το πώς θα μπορέσουν να επικοινωνήσουν με όλο αυτόν τον κόσμο που εισέρχεται από τα social media. Γιατί ο σκοπός εδώ δεν είναι απλά να σου έρθει ένας υποψήφιος πελάτης, είναι απλά να μπορέσεις πώς να επικοινωνήσεις, γιατί άλλος δεν σε βλέπει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν σε βλέπει, άρα πώς θα χτίσεις μια εμπιστοσύνη μέσω τηλεφώνου για να μπορέσεις να χτίσεις μια συνεργασία και πολλές συνεργασίες με πολλά σημεία λιανικής πώλησης που τα λέμε εμείς. Τώρα, κάποια σχέδια που έχετε, στόχους για την εταιρεία σας στο επόμενο διάστημα? Στο επόμενο διάστημα στόχος είναι να μεγαλώσει. Υπάρχουν κάποια σχέδια, αλήθεια είναι. Δεν θα ήθελα να τα πω στον αέρα. Αλλά ο στόχος είναι να μπούμε σε μεγάλες επιχειρήσεις, να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο που υπάρχουν μέσα, ακόμα και επιχειρήσεις που έχουν πολιτές, γιατί πλέον ο κόσμος αλλάζει. Μεταφέρεται στο ίντερνετ. Και ο σκοπός μας δεν είναι απλά να χρησιμοποιήσουμε το ίντερνετ ως ένα διάβλο επικοινωνίας. Θα πρέπει να μάθουμε να επικοινωνούμε και λίγο με αυτόν τον κόσμο που έρχεται. Δεν πρέπει να τη χάσουμε αυτή την επικοινωνία. Οπότε ο σκοπός μας είναι να μπούμε σε αυτές τις επιχειρήσεις και να προσπαθήσουμε να τους μάθουμε πώς να προσεγγίσουν τον κόσμο και πώς να μάθουν να πουλάνε ουσιαστικά. Γιατί ο όρος πώληση είχε λίγο αρνητική σημασία στην ελληνική αγορά. Μάλιστα. Οπότε πώς σας βρίσκει κάποιος, κύριε Κοντέ? Το site του marketingforbusiness.gr. Μπορεί να κλείσει κάποιος ραντεβού απευθείας μαζί μου, να του κάνουμε μια ανάλυση αναγκών, να δούμε πώς μπορούμε να τον βοηθήσουμε, γιατί δεν μπορούμε να βοηθήσουμε τους πάντες. Εντάξει, δεν είμαστε για όλα. Απλά κλείνει ένα ραντεβού, αναλύουμε τα δεδομένα του και προχωράμε σε συνεργασία. Μια συμβουλή για τους επιχειρηματίες, για κάποιον νέο επιχειρηματία που θέλει να ξεκινήσει και έτσι να κλείσουμε, κύριε Κοντέ. Και με βάση τη δική σας εμπειρία. Μια συμβουλή. Η αλήθεια είναι ότι με το χώρο, με το ίντερνετ πλέον, μας ανοίγεται σε όλους μας, και κάποιος που θέλει να ξεκινήσει κάτι καινούριο, μας ανοίγεται μια πραγματικότητα την οποία αξίζει να τη δοκιμάσει κάποιος. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο παλιά. Παλιά ήταν πιο δύσκολο, η αλήθεια είναι. Απλά πρέπει να μάθει καινούργιες δεξιότητες. Μάλιστα. Δεν είναι όπως παλιά. Δεν ήταν όπως παλιά, δηλαδή, που ήταν κάτι γνώριμο. Πρέπει να αρχίσει να μαθαίνει αυτές τις δεξιότητες και αν τις μάθει πραγματικά, οι ορίζοντες που ανοίγονται είναι τεράστιοι. Δεν έχει όριο όλο αυτό. Μπορείς με ένα πάτημα του κουμπιού να επικοινωνήσεις με όλο τον κόσμο. Αυτό είναι συγκλονιστικό.
Λοιπόν, κύριε Κοντέ, εγώ θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη Να είστε συνομιλία.